Στο μέρος αυτό θα δούμε τι σχέση έχουν οι διανυσματικοί χώροι με τους πίνακες. Λοιπόν, αρχικά να θυμίσουμε τι είναι βαθμός ενός πίνακα, το rank το λεγόμενο. Επειδή είναι πάρα πολύ χρήσιμη έννοια σε αυτά που πάμε να πούμε. Λοιπόν, το rank ενός πίνακα, βαθμός ή αλλιώς βαθμίδα, είναι ο μέγιστος αριθμός των γραμμικά ανεξάρτητων στυλών ή γραμμών του πίνακα. Και θυμίζω ότι για να τον βρούμε, κάνουμε μέθοδο απαλυφής Gauss, φέρνουμε τον πίνακα σε κλιμακωτή μορφή και μετράμε τις καθοδηγητικές μονάδες. Σε όσες γραμμές λοιπόν έχουμε καθοδηγητική μονάδα, τόση είναι η βαθμίδα του πίνακα. Ισχύει δε ότι η βαθμίδα του πίνακα, το rank του α, είναι ίδιο με τη διάσταση του span των στυλών. Έτσι βρίσκουμε το dim του span. Μια άλλη βασική ιδιότητα είναι, που πρέπει να ξέρετε, ότι για έναν πίνακα α μη επινή, δηλαδή μη γραμμές και νη στήλες, τότε η τάξη του πίνακα α είναι ίση με την τάξη του ανάστροφου και είναι πάντοτε μικρότερη ίση από το ελάχιστο των αριθμών γραμμών και στυλών. Δεν μπορεί δηλαδή να ξεπεράσει τις γραμμές και τις στήλες του πίνακα. Είναι μικρότερο ή ίσο από το ελάχιστο αυτών των δύο αριθμών. Δηλαδή αν οι γραμμές μου είναι 3 και οι στήλες μου είναι 4, τότε η βαθμίδα θα είναι μικρότερη ίσου του 3, του ελάχιστου μεταξύ αυτών των δύο αριθμών. Τώρα πάμε να δούμε για το χώρο των στυλών. Λοιπόν, είναι ένας διανυσματικός χώρος τον οποίο τον συμβολίζουμε σε του α από τη λέξη στήλη και παράγεται από τις στήλες του πίνακα. Γράφουμε λοιπόν ότι σε του α είναι α1, α2, τελίτσες, α νη, όσες είναι δηλαδή οι στήλες του πίνακα,
Δηλαδή, με λίγα λόγια, κάθε στοιχείο αυτού του χώρου είναι γραμμικός συνδυασμός, κάθε στοιχείο λοιπόν, είναι γραμμικός συνδυασμός των στυλών, οι στήλες είναι αυτά τα α1, α2 κλπ. Είναι οι στήλες του πίνακα. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Μας δίνουν ένα πίνακα. Που αποτελείται από τα στοιχεία 2, 1, 1, 3, 2, μείον 1, 2, 1, 1, 3, 0, 0, 1, 0, 1 και 0, 1, 0, 1, 1. Άρα πρόκειται για ένα πίνακα με 4 γραμμές και 4 στήλες. Και θέλει να βρούμε το χώρο των στυλών. Να βρεθεί ως του α. Ουσιαστικά όταν λέμε να βρεθεί ως του α, πρέπει να βρούμε μία βάση αυτού του χώρου. Άρα πρέπει λοιπόν να βρεθεί μία βάση του χώρου. Γιατί γνωρίζοντας τα διανύμματα της βάσης μπορώ να παράγω γραμμικούς συνδυασμούς με αυτά και στην ουσία έχω όλο τον διανυσματικό χώρο. Μία βάση του. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που θα κάνω είναι να πάω να τον μετατρέψω σε κλιμακωτή μορφή με τη βοήθεια του Gauss. Τέσσερα επί 5 είναι η διάσταση του πίνακα. 5 στήλες έχει. Λοιπόν, πώς θα μετατρέπαμε αυτό το πίνακα σε κλιμακωτή μορφή, δεν θα το κάνουμε αναλυτικά. Θα κάναμε αρχικά, από ό,τι βλέπω οι δύο τελευταίες γραμμές είναι εντάξει. Θα μπορούσα βέβαια να μηδενίσω, όχι εδώ έχουμε άσο, έγραψα ένα λάθος. Άρα δεν είναι εντάξει οι δύο τελευταίες γραμμές. Θα το κάναμε λοιπόν με Gauss και θα φτάναμε στον πίνακα σε κλιμακωτή μορφή. Ξεκίνησα να λέω προηγουμένως, την τελευταία γραμμή θα τη φέρναμε δεύτερη, θα την κάναμε εναλλαγή με τη δεύτερη, αφού ήδη έχει καθοδηγητική μονάδα στην δεύτερη στήλη, δεύτερη γραμμή, δεύτερη στήλη. Οπότε για αυτήν θα έκανα μια εναλλαγή, δεν θα χρειαζόταν να κάνω κάτι. Και μετά θα προσπαθούσα να φτιάξω τις άλλες και η τρίτη γραμμή έτσι όπως είναι, δεν θα την πειράζα καθόλου. Στην ουσία δηλαδή μια εναλλαγή την πρώτη με τη δεύτερη με την τέταρτη, η τρίτη στη θέση της. Και μετά θα έπρεπε να κάνουμε τις υπόλοιπες ώστε να γίνουν σε κλιμακωτή μορφή.
Λοιπόν, τον έφερα. Να δούμε τις καθοδηγητικές μονάδες. 1, 2, 3. Άρα η διάσταση του χώρου στυλών συμπεραίνουμε ότι είναι 3. Είναι η βαθμίδα του πίνακα. Το είπαμε προηγουμένως. Άρα είναι 3. Και πρέπει τώρα εγώ να δω, εφόσον το rank είναι 3, αυτό σημαίνει ότι εγώ χρειάζομαι 3 διανύσματα για να φτιάξω μια βάση του χώρου των στυλών, ενώ στην αρχή μου έδινε 5, μου έδινε 5 διανύσματα, τις στήλες δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5. Εγώ δεν χρειάζομαι 5 διανύσματα, χρειάζομαι 3 γραμμικώς ανεξάρτητα που παράγουν το χώρο. Και αυτά είναι τα συγκεκριμένα που βγάλαμε καθοδηγητικές μονάδες. Δηλαδή, πρώτη στήλη, δεύτερη, τρίτη, του αρχικού πίνακα φυσικά. Άρα το span του σε του α, μάλλον ο σε του α, ο χώρος των στυλών, είναι το span των διανυσμάτων αυτών που θα γράψω τώρα. 2 πλην 1, 0, 0, 1, 2, 0, 1, θα γράψω λίγο πιο μακριά, και 1, 1, 1, 0. Αυτός λοιπόν είναι ο χώρος των στυλών. Και επειδή είχαμε 4 γραμμές, όμως μας βγήκε το rank 3, ο χώρος των στυλών είναι ένας, έχω 3 γραμμικώς ανεξάρτητα διανύσματα, αυτά εδώ τα 3, στον τετραδιάστατο χώρο. Εντάξει. Άρα λοιπόν είναι του R4. Ο χώρος των στυλών είναι ένας υποχώρος του R4. Γιατί είχα 4 γραμμές στον πίνακα και μου βγήκαν 3 γραμμικώς ανεξάρτητα διανύσματα, οπότε η βαθμίδα είναι 3, η διάσταση λοιπόν αυτού του χώρου είναι 3 και βρισκόμαστε μέσα στον R4 βρίσκεται αυτός ο χώρος.